Με φωνές και γέλια των μαθητών του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Ιεράπετρας γέμισε σήμερα το κτίριο του Δήμου. Οι μαθητές, στα πλαίσια εκπαιδευτικού προγράμματος, βρέθηκαν στο Δήμο Ιεράπετρας, όπου συνομίλησαν με τους αιρετούς. Ο λόγος της επίσκεψης είναι για να καλύψουμε στόχους των γνωστικών αντικειμένων του Αναλυτικού Προγράμματος Σπουδών του Υπουργείου Παιδείας από διάφορα μαθήματα. Μελέτη, ευέλικτη ζώνη, ιστορία του τόπου μας, τοπική ιστορία δηλαδή. Τα θέματα τα οποία ήρθαμε. Βέβαια, προκειμένου να έρθουμε εδώ, ήρθαμε σε επαφή με τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον κύριο Φραγκούλη, στον οποίο συζητήσαμε τα θέματα τα οποία θέλουμε να θέσουμε σαν ερωτήματα, τέλος πάντων, τα οποία ήταν για τα δημόσια έργα που γίνονται στον τόπο μας, τα μνημεία τα αρχαία, η πολεοδομία της πόλης μας, η ιστορία της πόλης μας, καθώς επίσης και η οικονομία του τόπου και συγκεκριμένα τα θερμοκήπη, επειδή έχουμε αρχίσει να κάνουμε κάποια project, κάποια σχέδια εργασίας στα πλαίσια της ευέλικτης ζώνης. Πιστεύω μας αφορά άμεσα, γιατί είναι ένα κέριο ζήτημα η αγροτική παραγωγή και το μέλλον της εν ώψη της οικονομικής κρίσης. Πιστεύω ότι τα παιδιά ως αυριανοί πολίτες πρέπει να είναι ενήμερα για τον τόπο τους, το τι συμβαίνει στον κόσμο, να αναπτύσσουν κριτική σκέψη και να βλέπουν μπροστά τους ολόπλευρα. Επίσκεψη του σχολείου σήμερα, ευχάριστη επίσκεψη, όπου είχαμε έτσι πολύ όμορφες παρουσίες. Γέμισε χαμόγελα το Δημαρχείο. Δεχτήκαμε ερωτήσεις από τα παιδιά για το πώς λειτουργεί το Δημοτικό Συμβούλιο, τι είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, τι αποφάσεις παίρνει το Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι, κάποιες ερωτήσεις σε μένα προσωπικά με φέρανε προεκπλήξεως, γιατί παρότι είναι μικρά παιδιά, έτσι οι σκέψεις τους είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένοι. Θέλαν να μάθουν τι είναι το γυροκομείο, τι είναι το κοινωνικό παντοπολείο. Ενημερώθηκαν, πιστεύω ότι ήταν πολύ επικοδομητική για αυτά η συγκεκριμένη επίσκεψη. Τα περιμένουμε και στο μέλλον. Ίσως θα πρέπει να ακούτε περισσότερο τα παιδιά. Ναι, είναι η αλήθεια, η φωνή της αλήθειας προφανώς. Καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται πράγματα έτσι, της καθημερινότητας που πολλές φορές εμάς μας αφήνουν έτσι, λίγο αδιάφορους.